told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of the way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I would taste all the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. Και εδώ στις γραμμές έκφρασης. Πάρα πολύ ωραίο και το concealer αυτό, το έχω ξαναδοκιμάσει και σας το έχω ξαναδείξει. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ, δεν κάνει γραμμές πουθενά. Θα απλώσω πολύ καλά σε όλο το πρόσωπο και θα συνεχίσουμε με αυτή την υπέροχη πούδρα. Λατρεύω τις πούδρες από την Shadow Milano Green. Την έχω πάρει τη συγκεκριμένη σε λίγο πιο κυτρινικό έτσι απόχρωση. Πάρα πολύ σημαντικό. Και πήγαμε για ένα αγαπημένο μου προϊόν. Είναι το Pocket Face, πολλοί από εσάς το γνωρίζετε. Τα έχει όλα, highlighter, rouge, αν θες να κάνεις κοψίματα. Εγώ θα βάλω μια νύχτα από το προϊόν για να δώσω έτσι μια πιο λεπτομένη όψη στο πρόσωπο. Βλέπετε. Και από την ίδια παλέτα θα βάλω και ρουζάκι, όσοι με παρακολουθείτε, το λατρεύω. Θα βάλω το ρουζ, και από την ίδια παλέτα την υπέροχη απόκρουση, τη χρυσαφένεια στα σημεία που βλέπετε, έτσι για να ματίσω και να δώσω περισσότερη λάμψη και λίγο στη μυτούλα. Φύγαμε για αυτό το τι να πω κόσμημα, δεν είναι παλέτα, φανταστικές αποχρώσεις, γράφει τέλεια. Για τη συσκευασία βλέπετε δεν έχω λόγια και θα δείτε πώς θα κάνω τα μάτια μου. Είπα να κάνω κάτι πιο extreme σήμερα. Βάλω μια πολύ ωραία mauve σκιά. Και αμέσως θα σας δείξω πως και το μακιάζ μου, αλλά έχω βάλει και τα στρασάκια μου. Και εννοείται θα σας δείξω ότι έχω βάλει και στα χείλη. Έχω καρδώσει αυτό εδώ το μολύβι, για περίφημα, πολύ μαλακό, και τα αγαπημένα μου κραγιόνα, τα Shadow Milano Green, τα οποία είναι πολύ ενδοτικά. Δεν ξερώνουν καθόλου τα χείλη. Και φυσικά η Shadow Milano Green έχει απίστευτα μολύβια για τα μάτια. Ανυπομονώ να δοκιμάσω αυτές τις αποχρώσεις.